κρατήσω άλλο σε αγωνία. Ήρθε η ώρα να αποκαλύψουμε ποιος ή ποια θα είναι αυτός που θα αποχωρήσει σήμερα από το Survivor. Οι τρεις υποψήφοι για αυτή την εβδομάδα, οι υποψήφοι που βγήκανε μέσα από τη διαδικασία της ψηφοφορίας των μαχητών, είναι ο Γιάννης Παλιάρας, η Ελισάβετα Ενατζόγλου και ο Ορέστης Τσάνγκ. Εσείς οι τρεις λοιπόν τεθήκατε στην κρίση του τηλεοπτικού κοινού. Και όπως κάθε εβδομάδα, έτσι και σήμερα, το τηλεοπτικό κοινό με την θετική του ψήφο, ψηφίζοντας δηλαδή τον παίκτη, την παίκτρια που θέλει να παραμείνει στο Survivor, έχει καταλήξει. Ο παίκτης λοιπόν ή η παίκτρια που θα αποχωρήσει σήμερα, το κοινό με την θετική του ψήφο, ψηφίζοντας δηλαδή τον παίκτη, την παίκτρια που θέλει να παραμείνει στο Survivor, έχει καταλήξει. Ο παίκτης λοιπόν ή η παίκτρια που θα αποχωρήσει σήμερα από το Survivor είναι ο Ορέστης. Θα ήθελα πάρα πολύ να συνεχίσω αυτό το όμορφο ταξίδι εδώ στο παιχνίδι. Δυστυχώς για μένα τελειώνει κάπου εδώ. Εύχομαι στην ομάδα να είναι δυνατή. Έχω πάρει πάρα πολλά πράγματα μέσα από την ομάδα των μαχητών και θα ήθελα να συνεχίσω να είμαι σε αυτή την ομάδα, γιατί έχω αποκτήσει και πολύ καλούς φίλους εντός του παιχνιδιού και σίγουρα και εκτός του παιχνιδιού. Και χθες όταν έλεγα ότι είχα συντροφιά την Φωτιά και κοιμήθηκα τελευταίος, σκέφτηκα ότι, και θα κλείσω με αυτό, είχα ένα ποίημα που είχα βγάλει από την αρχή του παιχνιδιού, από την πρώτη μέρα όταν ήρθα, και έλεγε ότι στον πηγεμό για τον Δομήνικο να άφησε να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος γνώσεις, γεμάτος περιπέτειες, τις κακουχίες και τους συμπαίκτες, την πείνα και τη δίψα μη φοβηθείς, και έτσι σοφός και μαχητής, Survivor θα βγεις. Εμένα αυτό το ταξίδι τελειώνει εδώ, πολύ ευχάριστα, με πολλές γνώσεις, πολλές περιπέτειες που θα θυμάμαι για μια ζωή, και εύχομαι να δω και τους φίλους μου σύντομα στην Ελλάδα. Ορέστη μου, με αυτό το ποίημα θα σε χαιρετήσουμε. Να σε ευχαριστήσω για όλα όσα έχεις προσφέρει στο φετινό Survivor, με τον ιδιαίτερο χαρακτήρα σου. Αλλά ήρθε η ώρα να χαιρετήσεις τους συμπαίκτες σου και να επιστρέψεις στην Ελλάδα. Καλή συνέχεια. Ένα, δύο, τρία. Ορέστης Τσάνγκ!